Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε το Clash Royale. Λοιπόν, πάμε στο Google και γράφουμε αυτό εδώ. Τώρα Clash Royale Hackers Online. Online hack. Verify. Και τώρα κατεβάζουμε αυτό και μας λέει download and install, δηλαδή να το κατεβάσουμε και να περιμένουμε 30 λεπτά. Ok. Και μόλις το κατεβάσουμε θα πάτε στο Clash Royale, θα πάτε στο Cast Clash, αυτό το παιχνίδι, θα περιμένετε 30 λεπτά και μετά από 30 λεπτά θα δείτε στο κινητό σας ότι έχετε χακάρει το Clash Royale. Γεια!